Εγώ παρακαλώ, βοηθάω, το δικό σας θέμα είναι. Από ανθρώπινη πλευρά γιατί το ψηφίσουν το Δημοτικό Συμβούλιο. Το τοπικό συμβούλιο της Πορτογαλίας είδε μια απόφαση από το προηγούμενο τοπικό συμβούλιο που είχε αναπτυχθεί. Μέσα στον Νοεμβρίου μήνα συζητήσαμε κάτι τέτοια απόφαση. Μετά που έγινε η μπαταρία, πήρε η απόφαση τώρα του τοπικού συμβουλίου. Κύριε Πάνη, έπρεπε να καλέσω τους επαγγελματίες μέσα στο χειμώνα να κανονίσουν οι ανθρώποι τα πράγματα. Και εγώ είμαι υπέρ την τάξη, την πειθαρχία. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το κάθε κουλό σύμφωνα με την κουρητικότητα που έχει. Δεν θέλω να καλύψω τον όλο τον δρόμο. Τα 2,5 μέτρα όπως ήταν τα 40 χρόνια. Και αν θέλετε τον χρόνο να μην βγάλετε καθόλου, να ξέρετε κάθε επαγγελματίες τι θα τα κάνει αυτά που ψώνισε. Πρέπει με μένα τι θα τα κάνει. Τι θα τα κάνει. Γελάτε, δεν θα έπρεπε που λέτε τις υπουργές. Κύριε Φάβερ, τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου, εκεί πέρα να δούμε. Δεν είναι χρήσιμο να μιλήσεις όταν θα έρθει η ώρα. Αυτά είχε να σας πω. Πρέπει να το δείτε από ανθρώπινη πλευρά. Και ήρθε η απόφαση του τοπικού συμβουλίου να ψηφίσουν τη Δημοτική Σύμβουλη. Εγώ παραβρέθηκα εγώ να δω και η Σύμβουλη του ψηφίσουν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Επισήμανε και ο Έμπρος, κύριε Δήμαρχε, όταν συζητούσαμε το θέμα παρουσία της κυρίας Σιτερά, το θέμα που κύριε Σιτερά, σας είπα, το κρατάω αυτό και είπατε για ευνηδιασμό. Δεν είναι καθόλου. Η αλήθεια είναι ότι αυτό που είπε ο κ. Στάνης δεν είναι δικός σου πεζόδρομος, αλλά κ. Στάνη και καμιά φορά δεν θα μπει και δεν μπήκε η λογική να μην πληρωθεί ο πεζόδρομος στις περιβαλλίες. Αλλήμον, αν πούμε στη λογική ότι θα σας δίνουμε πεζόδρομο, είστε υγειονομικού ιδιωτέρους, είτε είστε έμποροι κτλ. Άρα, οι πεζόδρομοι εκμεταλλεύονται επιχειρήσεις, ιδίως σε χώρους, σε χωριά και σε αστυνομικές περιοχές. Όπως και το κάνουμε, είναι ένα ακόμα μαγαζί. Είναι ένα ακόμα μαγαζί. Είναι ένα ακόμα μαγαζί. Ερχόμαστε τώρα, σχεδόν λίγο πριν μπούμε στην καρδιά του καλοκαιριού και τους λέμε φέρτε το μαγαζί πίσω. Ένα μαγαζί για το οποίο έχουν κάνει τον προγραμματισμό, όπως είπε και ο Παρομίσος. Κάναν τα ψώνια τους, κάναν τις αγορές τους, χρεωθήκανε, προσλάβουν προσωπικό και ερχόμαστε εμείς τώρα και τους λέμε κοιτάξτε να δείτε, το μαγαζί είναι δικό μου. Τι θα τα κάνεις αυτά που ψώνισες, φάτα. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν είναι λογική προσέγγιση εκεί. Δεν θα διαφωνήσουμε κι εμείς να μπει, αν θέλετε, και να συζητηθεί σε μια χρονική στιγμή που θα έχουν όλη τη δυνατότητα να προγραμματίσουν για την επόμενη χρονιά με βάση το τι μαγαζί θα έχουν. 30 μέτρα απ' έξω και 20 μέτρα από μέσα. Ή ανάποδα. Τώρα το μόνο που κάνουμε είναι εσπείρουμε ζυζάνια, εσπείρουμε τον δικασμό, βάζουμε οικογένειες που έχουν διαφορετικά εντός και εκτός παρένθεσης συμφέροντα να μαλώνουν μεταξύ τους μόνο και μόνο για ένα μέτρο. Μόνο και μόνο για ένα μέτρο. Δεν ξέρω γιατί τόση αιμονή. Υπάρχει πρόταση συγκεκριμένη. Ένα μέτρο ακόμα από τα 1,70 στα 2,5 είναι θέμα ζωτικό για τις επιχειρήσεις. Δεν είναι κακό να το δούμε έστω και αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι λένε ότι δεν θέλουμε να βγαίνουμε μέχρι έξω στις χάρες, δώστε μας όμως λίγο μαγαζάκι ακόμα να ζήσουμε. Απλά πράγματα. Και όσον αφορά το άλλο, είναι πολικό, μην το βλέπετε σε σχέση με τα άλλα μέρη. Η κάθε περιοχή έχει το δικό της τουρισμό, έχει το δικό της επισκέπτη. Και εκεί η ζωή πρέπει ο πεζόδρομος γιατί υπάρχει εμπορική κίνηση και χάρη στην εμπορική κίνηση θα βγάλει τους άλλους. Θα πάρει το ψώνι του, θα κάτσει να πιει για ένα καφέ, να φάει για ένα σοκάκι. Παραλαμβάνω, δείτε το. Μη στρώνετε τα πόδια, θα κάνετε καλό πρώτα απ' όλα στην κοινωνία στους εμπόρους και θα επέλθει και η ηρεμία στην περιοχή. Ευχαριστώ. Ποιος με χρειάζεται. Θα ήθελα πράγματι να ακούσω τους λεπτοκαλύτερες ή τους προερχόμενους από τον Ανατολικό Έλληνο Συμβούλιο, αλλά την αγάπη μπορώ να παραγώ μάλλον και τον κανονισμό. Εκ του κανονισμού, ο Πρόεδρος θα πρέπει να τοποθετηθώ, αλλά θα είναι σε κάποιο θέμα που δεν θα έχει τόση μεγάλη όρεξη για τοποθέτηση όλου του Συμβούλου. Πριν από μια εβδομάδα, μια επιστολή την υπογράφουν
το λέω πληροφοριακά. Εκτός από αυτή την επιστολή, είχα και την επίσκεψή μου στην Πορτογαλία, κάποια συζητήσεις με επαγγελματίες από καταστήματα και εμπορικά και υγειονομικού ενδιαφέροντος. Το συμπέρασμά μου είναι ότι ο καθένας τοποθετείται ανάλογα με τα συμφέροντά του. Εμείς εδώ είμαστε για να γεφυρώνουμε διαφορές και εφόσον είναι στο χέρι μας, να δούμε το συμφέρον των δημοτών μας. Πρότεινα λοιπόν για την Κυριακή και προτείνω και σήμερα εδώ, εφόσον το θέμα έχει μπει ευνηδιαστικά και εφόσον έχει μπει και ποσοτικά, οι μεν θεωρούν ότι το 1,70 είναι λίγο, οι δε θεωρούν ότι το 2,5 είναι πολύ. Λοιπόν, νομίζω ότι προκειμένου να υπερβούμε τα εμπόδια που υπάρχουν για να συνεννοηθούμε, να βρούμε μια μέση λύση, μια χρυσή τομή και να προχωρήσουμε σε μια απόφαση για φέτος και όταν θα έχετε, κύριε Δήμαρχε, τον καινούριο κανονισμό, να μπορούμε να πούμε τόσο ισχύει για την Πορτογαλία, τον πεζόδρομο, τόσο για την παραλία, τόσο για τον πλατανό, γιατί δεν είναι ίδια τα εναγέθη παντού. Νομίζω ότι η πρότασή μας είναι σολομόντια και πιστεύω ότι ενώνει τους κατοίκους της Πορτογαλίας και δεν τους διχάζει. Αυτά είχα να πω, κύριε Δήμαρχε, και επικαλούμε τα φιλιρινικά σας αισθήματα. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Πριν το τοποθετηθώ, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Η απόφαση του τοπικού συμβουλίου στο 1,70 πάρθηκε με βάση κάποιες μελέτες, δηλαδή γιατί επιλέξατε το 1,70 και όχι το 1,50 ή τα 2 μέτρα, ή το 1,80 ή το 1,73. Γιατί 1,70 είναι το στάνταρ. Το στάνταρ είναι 1,70. Το μόνο. Τώρα βγήκαν στάνταρ 5 μέτρα. Βγήκαν 2 όροφα. 1,70, ένα στάνταρ. Αυτό είπαμε εμείς. Όλα τα στάνταρ είναι 1,70 και όλα τα στάνταρ είναι 1,70 στάνταρ. Και έτσι λειτουργούν εκεί που τυχαίνει να πηγαίνουν. Μάλιστα. Και με τις γλάστρες που πήρατε πέρα τις ζαρτινέρες, μικραίνει καθόλου αυτός ο χώρος? Καμία σχέση. Με αυτές τις ανάδειες τις πήρατε αλήθεια? Καμία σχέση. Ποιος τις πήρατε? Μπορείτε κάτι να το επίσης. Ναι, θα κάνω τοποθέτηση. Με την βοήθεια της κυρίας Κούφα της αγοράς που έχει μαζέψει την Οικονομική Επιτροπή. Από την Οικονομική Επιτροπή. Με αυτές ανάδειες. Λοιπόν, το παρακαλώ όμως, κύριε Παρακαλώ, αν έχετε να καταγγείλετε κάτι, παρακαλώ να το πείτε. Είναι κάτι γνωστό τελικά. Ποια συμφέροντα εξυπηρετούν μέσα από τη χώρα? Η μπροστά, η πίσω, εκλέγονται αυτοί που δεν εκλέγονται. Έτσι ακριβώς είναι. Επιπροσωπικού είναι τα συμφέροντα όλα. Λοιπόν, η τοποθέτηση δική μου είναι η εξής. Πέρα από το ευθυνδιαστικό του ζητήματος, νομίζω ότι κάνετε ζήτημα για 70 εκατοστά. Ζητάνε οι επαγγελματίες 2,5 για 80 εκατοστά. Ζητάνε οι επαγγελματίες 2,5 μέτρα. Είναι μικροεπαγγελματίες, αυτοαπασχολούμενοι, υποχρεώνονται για να τα βγάλουν πέρα. Και εσείς εδώ πέρα έρχεστε και τους λέτε όχι, θα πάτε μέσα στο μαγαζί σας. Ενώ στα ξενοδοχεία τα πεντάστερα στο πρώτο θέμα υπερψηφίσατε να πάμε στην προηγούμενη οικία και όλες που τους καλύπτει ακόμα περισσότερο. Θα πρότεινα παραπάνω από 2,5 μέτρα γιατί είναι μικροεπαγγελματίες οι άνθρωποι και αυτό ο πεζόδρομος δίνει ζωή στο ολόκληρη τη λεπτοκαριά και ο λόγος που πάει κάποιος στον πεζόδρομο για τη λεπτοκαριά κατά τα ψέματα δεν έγινε να επιδείξει κάτι σημαντικότερο ή κάτι σημαντικό. Κάποιος που θέλει να πάει για το φυσικό της κάλος θα πάει στην παραλία και άλλος που θέλει να ψωνίσει θα πάει στον πεζόδρομο. Θα συμφωνήσουμε την πρόταση των επαγγελματιών τα 2,5 μέτρα. Τουλάχιστον. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, η απόφαση του Τοπικού Συμβουλίου πάρθηκε 14 Νοεμβρίου του 2014 και έρχεται 17 Ιουνίου του 2015 να συζητήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κάτι που δείχνει ότι είναι άγιο κατά τη γνώμη μας, αλλά η ουσία είναι αλλού. Όταν ένα θέμα αφορά ένα μεγάλο αριθμό επαγγελματιών
σωστό είναι να υπάρχει διάλογος που θα ακούσει να καταλήγει κάπου, που να μην υπάρχουν αντιθέσεις και να μην δημιουργούνται. Να μην δημιουργούνται σε προθειακές καταστάσεις. Ο περισσότερος τόπος που μαζεύει για 2 μήνες πάρα πολύ κόσμο, κυρίως ανεβαίνουν για εμπορικούς λόγους και να κάνουν την πόδα τους. Είναι περισσότερος αν είναι κλειστός ο δρόμος και μπορεί να επιβοηθούν άνετα εκεί πέρα οι πολίτες, αν και το 1/3 του περισσότερου ανοίγει αυθαίρετα. Από επαγγελματίες που εκτιμούν ότι πρέπει να είναι ανοιχτός και παίρνουν αυτοκίνητα. Η βιτρίνα των καταστημάτων αυτών είναι έξω, να το πούμε έτσι απλά, των καταστημάτων αυτών που μπορούν να έχουν κυρίως τη φάσματα. Για το ευνοϊκό λόγο ότι είναι καλοκαίρι, κανείς δεν μπαίνει μέσα σε κατάστημα για να κάνει κάποιο έλεγχο. Άρα τα 2,5 μέτρα που ζητούν επαγγελματίες και επικοινωνούν στους δημοτικούς συμβούλους που κυρίως πιο πολλοί είναι επαγγελματίες και καταλαβαίνουν την αγωνία τους στις δύσκολες εποχές που είμαστε, είναι μια πρόταση που είναι ρεαλιστική. Μπορεί να γίναν παλιότερα παραβάσεις και καταστάσεις να επιταθούν τόσο πολύ που όλη αυτή η απόφαση που παραβαθεί σήμερα και πιστεύω πρέπει να ψηφίσει τα 2,5 μέτρα βάζει κάποιους κανόνες. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Κατσουλίδου, η απόφαση λήφθηκε Νοέμβριο. Μέχρι πριν ένα μήνα το πρωτοκόλλο που δεν είχατε πάρει. Αυτό βέβαια και να από μόνο του ερωτηματικά. Ξέρετε πολύ καλά ότι έψαχνα την απόφαση και δεν μπορούσα να την βρω στο πρωτόκολλο. Και υπήρχε στο αρχείο του κυρίου Τσιλινίκου. Και μάλιστα δεν μπορούσε να δικαιολογηθεί και όλος ο υπάλληλος. Και τέλος πάντων μου είπε, Σοφία, μπορείς να τη βρεις σε μένα. Τι θα πει Σοφία, μπορείς να τη βρεις σε μένα? Αν την έψαχνε ένας, όπως τη ψάχνουν οι ιδιώτες, πού θα τη βρίσκανε την απόφαση? Γιατί δεν κοινοποιήθηκε, κύριε Κατσούλα, η δικαιολογία, τέλος πάντων η δικαιολογία που ανέφερες πριν, ότι κάποιοι από τους μαγαζάτορες καταστηματάρχες δεν είναι ρητοκαρίτες, είναι φτηνή δικαιολογία. Ας το κοινοποιούσες στους υπόλοιπους και αυτοί θα βρίσκανε τρόπο το σπασμένο τηλέφωνο να το μάθουν και οι υπόλοιποι. Άρα αυτό δεν ισχύει. Όσο αφορά τον κύριο Σδάνη, που ήταν πολύ στόμφο, κύριε Σδάνη, ότι επενδύσατε σε ένα μέρος που δεν σας ανήκει. Το ίδιο είπε και η κυρία Ξηφερά πριν, ότι οι ξενοδόχοι επένδυσαν σε ένα μέρος που μάλλον επένδυσαν και αυτοί σε μέρος που δεν τους ανήκει, στον Αιγιαλό, αλλά όλοι εδώ πουλήσαμε συγκαταβατικά το κεφάλι μας. Εκεί δεν είχαμε, εσείς είπατε όχι στο αίτημα, δεν το άκουσα. Λοιπόν, όχι, δεν είναι λαϊκισμός, ό,τι σας συμφέρει, κύριε Δήμαρχε. Ό,τι σας συνεχίσατε να κύριε. Τέλος πάντων, οι μορφασμοί, αν ακούσω σε βήμα, θα το κάνω εδώ. Είσαι έτοιμος, Πρόεδρε, αμέσως. Λοιπόν,
το θέμα δεν το γνωρίζω καθόλου. Όπως είναι το θέμα, αν κατάλαβα καλά, μιλάμε για ένα πεζόδρομο ο οποίος έχει πλάθος μεταξύ 18 και 20 μέτρων. Από ό,τι ακούστηκε τουλάχιστον από τον πρόεδρο του καταστήματος. Πάλι σύμφωνα με τα λεγόμενα του Προέδρου του καταστήματος, οι άνθρωποι εκεί μας ζητάνε να βγουν έξω από τα μαγαζιά τους 2,5 μέτρα. Το 4 σημαίνει ότι 2,5 και 2,5 5. Μένουν άλλα 15 μέτρα πεζόδρομος. Νομίζω τώρα ότι δεν είναι και τόσο άδικη η απέτηση. Τα φαγάδικα πόσο βγαίνουν? Παρακαλώ! Μια απορία. Δημότες είμαστε, κύριε Πρόεδρε. Δημότες είμαστε. Μια απορία. Βλέπουμε πόσο τους σέβεστε κι εσείς. Νομίζω ότι είναι θεμητή. Παρακαλώ! Παρακαλώ! Νομίζω ότι είναι θεμητή η απέτησή τους και δεν κάνουν τώρα δεν ξέρω ότι αν τους δώσουν από 2,5 και 2,5 μέτρα. Και βέβαια πρέπει να σκεφτούμε ότι νομίζω ότι έρχεται αργά το θέμα για συζήτηση στο καταστήμα. Οι άνθρωποι έχουν κάνει κάποια έξοδα και κλείνοντας όλα πανικά. Προχθές το βράδυ ήρθα με τη σύζυγό μου και επισκέφθηκα το Λιτόχωρο για να πάω και σας πληροφορώ ότι στο Λιτόχωρο δεν υπάρχει πεζόδρομος καθόλου. Το πεζοδρόμιο είναι κατελημένο. Να μεγαλώσουν κάτω θα σας να βγουν μέχρι το λάδι. Παρακαλώ. Τα πάντα μπορώ να με δεχτώ σαν τοποθετήσεις. Εκείνο που δεν μπορώ να δεχτώ τίποτα είναι ότι αυτή η κατάσταση, η ανεξαίρετη, δεν μιλάμε για 2,5-1,70, έγινε επί των ημερών της διοίκησης του Αθανασίου, γιατί το 2013 και το 2014 δεν εισπράξατε τέλη κοινοποίηση των χώρων, εγκαταλείψατε τη διοίκηση του έλεος του Θεού και προκειμένου να εισπραχθούν τέλη για να λειτουργήσει ο Δήμος, έπρεπε να προσφύγω στη διαδικασία του εντέλεστε, δεδομένου ότι είχε συνταξιοδοτηθεί ο προηγούμενος διευθυντής, προϊστάμενος. Ό,τι μου λέτε για ευκαιδιασμούς και για αυτά, θα πρέπει μάλλον εσείς να μας πείτε για ποιο λόγο το 2013 και το 2014 στερήθηκε από έσοδα ο Δήμος και πρέπει εμείς να εμφανιστούμε οι κακοί και να βάζουμε αυτούς τους ανθρώπους εκεί που κάθονται, δεν ξέρω αν είναι συγκεκριμένοι ήσονταν και τότε, να πληρώνουν και για το 2013 και το 2014. Πολύ καλά τα λέτε όλα αυτά, όχι εκεί ήσασταν. Εκεί ήσασταν. Ήταν ό,τι πιο άσχημο και το αντιμετωπίζουν μόνο κοπανιά όλοι οι επαγγελματίες. Από εκεί και πέρα οι πολίτες ήμουν στη θέση σας, ήταν Δεύτερο, παντού υπάρχει πτώση. Είτε είστε στο πεζόδρομο είτε στα πλαϊνά. Το βλέπω τις κρατήσεις των ξενοδοχείων. Δεν σου φταίνει 60 πόντι. Εμείς πάμε να περάσουμε άλλον τύπο κίνησης του χωριού. Το έχετε καταλάβει ότι ο πατροτουρισμός στη Λεπτοκαριά είναι γιατί